Σας καλωσορίζουμε στο φιλόξενο αυτό χώρο του Μελητηρίου Κηπικής για να παρουσιάσουμε το βιβλίο ενός από τους σημαντικότερους πρέσβες που είχαμε, τουλάχιστον στη σύγχρονη εποχή μας, του κυρίου Αλέξανδρου Μαλιά, με τίτλο «Η άλλη κρίση, η μαρτυρία ενός πρέσβη». Στα τέλη του 1994 και στο 1995, όταν δέχτηκα ένα τηλεφώνημα από τον Αλέξανδρο Μαλιά, διπλωμάτη, ο οποίος μόλις τότε είχε αναλάβει την διεύθυνση βαλκανικών υποθέσεων του Υπουργείου Εξωτερικών. Από την πρώτη μας κιόλας επαφή συνέπεισε το ενδιαφέρον μας για τη χρησιμότητα από όλες τις πλευρές μιας πολιτιστικής προσέγγισης με το βραχόφωνο στοιχείο τόσο της Αλβανίας όσο και της πρώην Ιουγκοσλαβικής Δημοκρατίας της Μακεδονίας. Πρέπει να σας πω ότι διαβάζοντάς το είναι σαν να αποφυτάς από τη Διπλωματική Ακαδημία και από το Τμήμα Βαλκανικών Σπουδών του Πανεπιστημίου Δυτικής Μακεδονίας και εδώ της Θεσσαλονίκης. Έχω κάνει 22 παρουσιάσεις στην Κρήτη, στο Βερολίνο, σε πολλές πόλεις Ελλάδος και θέλω να σας πω ότι είναι η πρώτη φορά που ένας άνθρωπος που θα λέγαμε, θα τον προσδιορίζαμε ως πολιτικό, είναι σήμερα στο πάνελ. Γι' αυτό νιώθω ότι ο κύριος Γιώργος Φλωρίδης αποτελεί ένα πρότυπο, τρόπος που πολιτεύθηκε και ο τρόπος που αποφάσισε να μην βρίσκεται στη Βουλή, ότι είναι ένα υπόδειγμα ήθους και συνεπώς τα όσα σήμερα και όσα γράφω και όσα λέγω έχουν να κάνουν πολύ με την ανάγκη η σημερινή Ελλάδα να έχει πρότυπα και όχι κακέφυγα. Θα ήθελα να ευχαριστήσω πολύ επίσης τον Φώτη τον Κιλιππήρη, τον οποίο γνώρισα από πρωτού πάω στα Σκόπια, το 1994, όπως γνώρισα και τον κύριο Λαζάρο, διότι κανείς δεν τα ξέρει όλα και βεβαίως επειδή είχα ξεκάθαρη άποψη ότι όταν πας σε μια χώρα πολυεθνική, που είναι ένα μοσαϊκό εθνοτήτων, θα πρέπει να έχεις ξεκάθαρη αντίληψη του τι και πώς μπορείς να δημιουργήσεις βάσεις. Όπως όλα τα πράγματα, αυτό που λείπει βασικά, και το είπε και ο κύριος Υπουργός, είναι η συνέχεια. Ο λόγος για τον οποίο είμαστε εδώ είναι παρουσίαση του βιβλίου, το οποίο έχει εκδοθεί εδώ και μερικούς μήνες. Ο τίτλος είναι «Η άλλη κρίση, η μαρτυρία ενός πρέσβη». Ο δικός μου ο τίτλος ήταν «Η επιστροφή στη δική μου Ιθάκη», αλλά ο Σταύρος Λιγερός που γράψει τον πρόλογο μου είπε ότι κανείς δεν θα τον διαβάσει, γιατί όλοι θα νομίζουν ότι είσαι ποιητής, ότι είναι μια ποιητική συλλογή. Και όμως είναι η επιστροφή στη δική μου Ιθάκη, διότι το τέλος μιας θητείας ως κρατικός λειτουργός 37 ετών, το οποίο το 35 στο Υπουργείο Εξωτερικών, ήταν ακριβώς αυτά τα χρόνια της μεταπολίτευσης που κράτησε ένα ταξίδι μέσα σε μια άλλη Ελλάδα, μια Ελλάδα διαφορετική από την Ελλάδα που έχουμε σίγουρα. Και αναμφίβολα μέσα στο βιβλίο αυτό υπάρχει και συναίσθημα. Το συναίσθημα είναι χρήσιμο. Βέβαια δεν είναι πολύ καλός οδηγός όταν έχεις μια θέση υπεύθυνη, αλλά όταν θες να αποτιμήσεις μια πορεία, το συναίσθημα είναι χρήσιμο. Πάνω απ' όλα όμως θεώρησα καθήκον μου να γράψω κάτι, όχι για να επικρίνω τους άλλους, για άλλους. Υπάρχουν και κρίσεις και επικρίσεις. Αλλά πρώτον, διότι θεωρώ ότι έχω και προσωπική ευθύνη για την κατάσταση που είναι η Ελλάδα τα τελευταία χρόνια. Παρά μια πρόοδο στην διεθνή εικόνα που έχει αναμφισβήτητη, στη διεθνή της εικόνα το τελευταίο καιρό και είναι κεφανής. Διότι υπάρχουν ευθύνες για την κατάρτιση αυτή της χώρας μας. Θα ήθελα επίσης να πω ότι μια και είμαστε στην πορεία προς τις ευρωεκλογές, είναι ξεκάθαρο ότι υπάρχουν τρεις κατηγορίες Ευρωπαίων πολιτών, και δεν όχι μόνο στην Ελλάδα, σε όλη την Ευρώπη, οι οποίοι συγκρουόμαστε την εποχή αυτή. Οι φεντεραλιστές, στους οποίους ανήκω τα φοιτητικά μου χρόνια, όταν η Ευρώπη για μένα ήταν ταυτόσιμο της ατομικής ελευθερίας, των δικαιωμάτων του ανθρώπου, η Ευρώπη του Στρασβούργου, της Ευρωπαϊκής Επιτροπής Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων, η Ευρώπη όπου της ατομικής ελευθερίας ήταν ο άλλος δρόμος. Βέβαια σήμερα έχω δυσκολία να
προσδιορίσω ποια Ευρώπη. Διότι σίγουρα, και αυτό είναι ένα ζήτημα υπαρξιακό όχι μόνο για την Ελλάδα, αλλά για την ίδια την Ευρώπη, χρειαζόμαστε μια διαφορετική Ευρώπη. Η δεύτερη κατηγορία είναι σίγουρα αυτό που λέγονται οι λαϊκιστές. Οι λαϊκιστές, ο προσδιορισμός των λαϊκιστών δεν είναι κάτι καινούριο. Είναι από την εποχή του Ισοκράτη και του Θουκυδίδη. Είναι ξεκάθαρο ποια κατηγορία πολιτικών χαρακτηρίζονται ως λαϊκιστές, αλλά εγώ θα έλεγα και ποια κατηγορία πολιτών αρέσκεται να συναγελάζεται, να συμπορεύεται και να συντροφεύει με τους λαϊκιστές. Συνεπώς, λαϊκισμός είναι και στην πόλη και των πολιτικών και των πολιτών. Οι λαϊκιστές έχουν βεβαίως μια αδιέξοδη πολιτική, διότι παρέχουν άφθονο πολιτικό παραισθησιογόνο. Και νομίζω ότι τουλάχιστον η δική μας η γενιά, που είχε και οράματα και είδε πραγματικά αυτή τη χώρα σε συγκεκριμένες φάσεις της μεταρρυθμικής εποχής να προοδεύει, δεν έχει περιθώριο πια για να κτίσουμε ουτοπίες. Η τρίτη κατηγορία είναι οι ευρωσκεπτικιστές, οι οποίοι με απόλυτη βεβαιότητα θα έχουν ίσως την ιστορικά ισχυρότερη εκπροσώπησή τους στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και φοβούμαι ότι αυτό δεν θα συμβάλλει θετικά η παρουσία τόσων πολλών ευρωσκεπτικιστών στην ανάγκη μιας νέας Ευρώπης. Όταν λέμε μια νέα Ευρώπη, δεν είναι μια θεωρητική κατασκευή. Είναι κάτι το πραγματικό, διότι την επόμενη των εκλογών της 25ης Μαΐου για μένα είναι ξεκάθαρο. Όποιο και είναι το αποτέλεσμα, δεν υπάρχει δίλημμα. Θα πρέπει να δρομολογηθούν οι διαδικασίες ώστε η Ευρώπη να ξαναγίνει ένας πόλος έλξης καταρχήν προς τους Ευρωπαίους πολίτες. Το δεύτερο είναι ότι χρειαζόμαστε επικεφαλής των ευρωπαϊκών θεσμών, των ευρωπαϊκών οργάνων, πολιτικούς με παγκόσμια εμβέλεια, με παγκόσμια εμβέλεια, με προσωπικότητα και κύρος, ώστε να πείθουν. Παραδείγματος χάρη, χρειαζόμαστε επίσης επικεφαλής της εξωτερικής πολιτικής της Ευρώπης, η οποία σήμερα ούτε κοινή είναι, αλλά και ούτε ενιαία, προσωπικότητα, η οποία να είναι σε θέση να ανταποκριθεί στις κρίσιμες περιστάσεις της εποχής και δεν εννοώ μόνο την Ουκρανία. Θα έλεγα επίσης ότι χρειαζόμαστε δύο λέξεις. Νομίζω ότι ο κ. Φλωρίδης ανέφερε, χρειαζόμαστε διαφάνεια. Πρέπει να καταλάβουμε γιατί μας μοιάζει η Ευρώπη. Και το δεύτερο, χρειάζεται μεταρρύθμιση. Δηλαδή οι δύο λέξεις που επέστρεψαν, Γλάσνοτ και Περεστρόικα, που επέστρεψαν την διάλυση της Σοβιετικής Ένωσης, είναι ακριβώς αυτές οι δύο παράμετροι που η σημερινή Ευρώπη έχει απόλυτη ανάγκη. Μέχρι σήμερα η Ευρωπαϊκή Ένωση ήταν όπως είχαν προβλέψει οι πατέρες της, ο Ρομπέρ Σουμάν και ο Ζαν Μονέ, ήταν ένα αποτέλεσμα συμβιβασμών. Συμβιβασμών των πολιτικών ελίτ, με συγχωρείτε που χρησιμοποιώ αυτή τη λέξη, των πολιτικών ελίτ, των οικονομικών ελίτ και των διοικητικών ελίτ, των γραφειοκρατιών. Από εδώ και πέρα όμως πιστεύω ότι έχουμε φτάσει σε ένα όριο που η Ευρώπη δεν μπορεί να ανταπεξέλθει ούτε στα ζητήματα συνοχής εντός της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ούτε όμως και εκτός Ευρώπης στις προκλήσεις που αντιμετωπίζουμε, εάν δεν αλλάξει. Εάν δεν αλλάξει δομικά. Σε ό,τι αφορά τη χώρα μας, είναι ξεκάθαρο σε μένα ότι παρά τις όποιες ατέλειες, τις όποιες δυσλειτουργίες, τις όποιες απογοητεύσεις μας έχει προκαλέσει η Ευρωπαϊκή Ένωση, δεν υπάρχει τη στιγμή αυτή τίποτα καλύτερο. Άρα οποιαδήποτε πρόταση
η οποία θα προβλέπει μια Ευρώπη με λιγότερη Ελλάδα ή χωρίς καθόλου Ελλάδα, για μένα είναι καταστροφική. Εκείνο που χρειαζόμαστε είναι περισσότερο Ευρώπη, αλλά μια δημοκρατική, μια πιο διαφανή και με μια Ευρώπη η οποία να δίνει στον κάθε πολίτη, στον κάθε Ευρωπαίο πολίτη, την ίδια αξία που δίνουμε στο κοινό μας νόμισμα, στο ευρώ. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι πρέπει να γυρίσουμε λίγο και στις ρίζες αυτό που λέγεται ευρωπαϊκός ουμανισμός, που είναι οι ανθρωπιστικές αξίες, με λίγα λόγια, ο άνθρωπος στο κέντρο της πολιτικής. Διότι αυτός ο ορισμός της πολιτικής ξεκίνησε από την κλασική Ελλάδα, είτε ο άνθρωπος στο κέντρο της πολιτικής ή η πολιτική σαν ταυτόσιμο της αρετής. Νομίζω ότι αυτά τα χαρακτηριστικά σήμερα λείπουν σε όλη την Ευρωπαϊκή Ήπειρο. Βεβαίως, εμείς έχουμε, θα έλεγα, βασική ευθύνη σαν Ελλάδα για την κατάσταση που έχουμε φτάσει. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι μια ευθύνη για τον χειρισμό του ελληνικού ζητήματος δεν έχει και η Ευρωπαϊκή Ένωση, διότι αποδείχθηκε ότι δεν είχε ούτε τα εργαλεία και σε συγκεκριμένες φάσεις ούτε τη βούληση. Σε ό,τι μας αφορά τώρα, πιστεύω ότι είναι λάθος να προσδιορίσουμε την κρίση της χώρας μας σαν μόνο με βάση τους οικονομικούς δείκτες. Εκεί που φτάσαμε είναι το αποτέλεσμα, είναι η συνέπεια, δεν είναι η αφορμή. Έχουμε φτάσει σε ένα σημείο, πιστεύω, μιας παραχνής, αλλά η παραχνή δεν την προσδιορίζω με όρους οικονομικούς. Είναι μια παραχνή αξιών, στο οποίο ευθύνη έχουμε. Και πάση τόση, επειδή δεν θέλω γενικό ευθύνη έχουμε όσοι υπηρετήσαμε από κέρυες θέσεις εμπιστοσύνης, την πατρίδα μας τις τελευταίες δεκαετίες, άρα και εγώ. Επίσης, θα είναι μεγάλο σφάλμα αν τα βήματα τα οποία είμαστε υποχρεωμένοι σαν συγκροτημένη χώρα και σαν κοινωνία τα προσδιορίσουμε μόνο με όρους οικονομικών δικτών, βελτίωσης δικτών. Και εκεί νομίζω ότι θα πρέπει και οι κυβερνώντες και οι άλλοι και οι κύριοι που θέλουν να κυβερνήσουν να ξεκαθαρίσουν κάτι και να μας υποτιμούν. Ότι η βελτίωση ορισμένων δικτών για μένα δεν αποτελεί λύση ενός εθνικού ζητήματος, του εθνικού μας ζητήματος, το οποίο είναι θέμα αξιών και συγκροτημένης κοινωνίας. Όπως από την άλλη μεριά εκείνοι που αμφισβητούν βελτίωση των δικτών, θα πρέπει να αντιληφθούν ότι αυτό δεν πείθει, διότι το κίνητρο της αμφισβήτησης είναι μήπως καθυστερήσει η ανακοπή η πορεία προς την κυβέρνηση. Νομίζω θα ήταν η Ελλάδα έχει τη στιγμή αυτή ανάγκη η πολιτική της ηγεσία να δώσει το παράδειγμα, το πρότυπο. Γιατί έχουμε ανάγκη προτύπων. Φοβούμαι όταν λέγω και υποστηρίζω ότι από αυτή την κρίση δεν θα βγούμε καλύτεροι, μην νομίζετε ότι εννοώ ότι δεν θα έχουμε βελτίωση των οικονομικών δικτών. Σίγουρα το 2021, δηλαδή στα 200 χρόνια του αγώνα για την εθνική μας ανεξαρτησία, αναφίβολα οι οικονομικοί δείκτες θα είναι βελτιωμένοι σε σχέση με σήμερα. Και όταν λέμε 2021, μιλάμε σε 7 χρόνια. Και τουλάχιστον αυτή την επέτειο μην την ξεχάσουμε. Ξεχάσαμε τα 100 χρόνια της συνθήκης του Βουκουρεστίου, αλλά τα 200 χρόνια της ανεξαρτησίας ας μην το ξεχάσουμε.
είμαι απεσιόδοξος και δεν το κρύβω. Φύση είμαι αισιόδοξος. Αλλά όταν βλέπω το πώς θα είναι η Ελλάδα το 2021, δεν μπορώ να είμαι αισιόδοξος. Πρώτον, το 2021 η Ελλάδα θα στερείται, θα έχει χάσει μια ολόκληρη γενιά. Είναι η χαμένη νέα γενιά. Είναι αυτή η γενιά η οποία φεύγει. Όταν λέμε φεύγει, σημαίνει ότι τους διώχνουν. Γιατί τους λέμε ότι σε αυτόν τον τόπο δεν έχουμε προοπτική. Δεν έχουμε δουλειά, άρα πρέπει να αναζητήσουν την τύχη τους αλλιώς και αλλού. Αυτή η νέα γενιά σημαίνει ότι πολύ δύσκολα θα αναπληρωθεί από εμάς. Και να ήταν μόνο η νέα γενιά, είναι και όλο αυτό το επιστημονικό, το τεχνικό, οι γιατροί, οι μηχανικοί, οι γεωκόνοι, όλες οι ειδικότητες, στις οποίες η Ελλάδα, το δημόσιο, έχει επενδύσει με τα λεφτά των φορολογουμένων δισεκατομμύρια ευρώ για την παιδεία, την εκπαίδευση, την επαγγελματική κατάρτιση, είναι έτοιμα εντός εισαγωγικών προϊόντα. Αυτοί αναζητούν αλλού εργασία. Είναι ό,τι καλύτερο έχουμε πάει να αποδώσει αλλού, είτε στην Ευρώπη είτε εκτός Ευρώπης. Συνεπώς, το 2021 θα έχουμε χάσει μια ολόκληρη νέα γενιά και το καλύτερο κομμάτι της κοινωνίας που παράγει. Θα είμαστε μια χώρα με γυρασμένους συνταξιούχους, περισσότερο ή λιγότερο οργισμένους, και μια χώρα η οποία θα πάσχει, θα εξακολουθεί να πάσχει από μια δημόσια διοίκηση. Και εξηγούμε. Μέχρι τώρα η δημόσια διοίκηση έπασχε από αυτό που λέγεται, πια σήμερα αφορίζεται γενικώς ως πελατειακή σχέση. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι κρατική λειτουργία και πολιτικό σύστημα βαδίζαμε μαζί. Σήμερα το πολιτικό σύστημα, πολύ ωραίο, έχει αποφασίσει να μειώσει αυτό το τέρας, το οποίο λέγεται δημόσια διοίκηση. Στην πραγματικότητα είναι ένα κράτος, κατεφημισμό κράτος, το οποίο αντιμετωπίζει τον πολίτη περίπου ως εχθρό. Φοβούμε ότι η πελατειακή αυτή σχέση, η οποία συγγέννησε και συντήρησε αυτό το κράτος τις προηγούμενες δεκαετίες, δεν θα υπάρχει στο βαθμό που υπήρχε μέχρι τώρα, αλλά εκείνο το οποίο βλέπω να γίνεται είναι μια δημόσια διοίκηση η οποία θα είναι απαξιωμένη και χωρίς κίνητρα. Χωρίς κίνητρα. Για να μπορέσει η μείωση του δημόσιου τομέα, η οποία είναι και αναγκαία, χωρίς ημέμνημόνιο, ήταν απολύτως αναγκαία, για να μπορέσει να αποδώσει, χρειάζεται ταυτόχρονα ένα πράγμα. Χρειάζεται το πολιτικό σύστημα να αντιληφθεί ότι πρέπει μέσω μιας γενναίας και ριζικής μεταρρύθμισης του συντάγματος να χάσει δύο βασικά προνόμια που έχει μέχρι σήμερα. Το ένα είναι δικαιοσύνη των ιδίων ευκαιριών και όχι ιδίων ταχυτήτων, που σημαίνει δηλαδή αλλαγή του νόμου περί ευθύνης υπουργών, και το δεύτερο πρέπει να πάψει να υπάρχει μια δεύτερη και παράλληλη, θα το έλεγα, αγορά εργασίας, που είναι ο τρόπος που προσλαμβάνονται οι υπάλληλοι του Ελληνικού Κοινοβουλίου. Το Ελληνικό Κοινοβούλιο, το κύρος και η αξιοπιστία του δεν κινδυνεύει από το ΑΣΕΠ. Αυτό είναι ξεκάθαρο. Κινδυνεύει από την γενίκευση μιας έλλειψης εμπιστοσύνης στο ίδιο το πολιτικό το σύστημα. Άρα, αν αυτή η Ελλάδα των δύο ταχυτήτων έναντι της δικαιοσύνης και των ίσων ευκαιριών στην αγορά εργασίας, αν θέλετε, ήταν κάτι αποδεκτή από όλους μας,
έφτασε νομίζω η στιγμή η οποία πρέπει οι ίδιοι πολιτικοί μας ηγέτες, ανεξαρτήτως πολιτικής και κομματικής ταυτότητας, να αντιληφθούν ότι είναι προς το όφελος του δικού τους συμφέροντος αυτό να σταματήσει. Τα οικονομικά των κομμάτων βλέπω την αντίδραση που υπάρχει στις προτάσεις τις οποίες φαίνεται ότι έβαλε η Τρόικα για τη συγκρότηση και τα οικονομικά των κομμάτων. Θα έλεγα ότι είναι επιβεβλημένο στην πορεία, στη διαδικασία αυτής ανάκτησης του κύρους και της αξιοπιστίας του πολιτικού συστήματος, το οποίο έχει απόλυτη ανάγκη η χώρα μας στη διαδικασία εξόδου από το τέλμα, έχει απόλυτη ανάγκη. Πρέπει να γίνουν διαφανή. Και πώς γίνεται η διαφάνεια των οικονομικών των κομμάτων? Γίνεται με την υποβολή της διαχείρισης κάθε χρόνο, με μια πρόταση, είτε προς τον πρόεδρο του Αρείου Πάγου, είτε προς το ελεκτικό συνέδριο. Πιστεύω ότι αυτό είναι κάτι το οποίο χρειάζεται η αντιπροσωπευτική μας κοινοβουλευτική δημοκρατία. Αν βεβαίως ένας πολιτικός αρχηγός ή κάποιο κόμμα δεν θέλει, νομίζω ότι θα μπορεί, ότι θα πρέπει να προβλέπεται η πάυση χρηματοδότηση, η αναστολή χρηματοδότησης των κομμάτων από το δημόσιο, από τον τακτικό προπολογισμό, για όσο καιρό δεν υποβάλλονται οι διαχειριστικοί λογαριασμοί. Συνεπώς, ό,τι ισχύει για όλους πολίτες, φυσικά οικονομικά πρόσωπα, το ίδιο πράγμα πρέπει να ισχύει και για την χρηματοδότηση των κομμάτων. Και κάτι άλλο. Ο Ισοκράτης στον περίφημο αυτό ομιλία περί ειρήνης αναφέρεται στο ζήτημα της επιλογής των αρίστων, των πιο καταλήλων για πολιτικούς, και βεβαίως επιρρύπτει και τις ευθύνες στους λαϊκιστές πολίτες. Θα ήθελα όμως να πω ότι όταν ένας πολιτικός αρχηγός δεν μπορεί να νοικοκυρεύσει τα πολιτικά, τα οικονομικά ενός κόμματος το οποίο ηγείται, πώς μπορούμε να του πιστευτούμε τις τύχες μιας ολόκληρης χώρας? Συνεπώς είναι απόλυτη, πιστεύω, ανάγκη αυτά τα πράγματα να γίνουν μέσω μιας ριζικής αναθεώρησης του ισχύοντος συντάγματος, το οποίο πρέπει να ανταποκρίνεται και να αντανακλά την εικόνα της σημερινής Ελλάδας και βεβαίως να δίνει τις λύσεις για την έξοδό μας από την κρίση. Θα αφήσω αρκετά σε όσα αφορούν τα εξειδικευμένα θέματα, αυτό που λέμε εθνικά θέματα, και είμαι σίγουρος ότι στη συζήτηση θα έχω την ευκαιρία να εκθέσω τις θέσεις μου. Καταρχήν είναι βέβαιο ότι προσωπικά νιώθω άσχημα και δεν μπορώ να συμβιβαστώ με την εικόνα της σημερινής Ελλάδας. Θα ήθελα όμως να πω και κάτι άλλο, ότι αυτή η εικόνα έχει επηρεάσει, όταν έχει άσχημη εικόνα, επηρεάζει και την εξωτερική μας πολιτική. Η εξωτερική πολιτική δεν γίνεται ειρήνη των πραγματικών δυνατοτήτων μιας χώρας. Αυτό δεν ισχύει σήμερα, ισχύει πάντοτε. Όταν δεν έχεις αμφιρή οικονομία, είσαι υποχρεωμένος να κόβεις. Άρα επηρεάζει τη διαμόρφωση εκείνων των συνθηκών μέσω των οποίων μπορούμε να φτιάξουμε ευνοϊκούς όρους για την προώθηση των συμφερόντων μας. Την περασμένη εβδομάδα ήμουν στην Κρήτη, αλλά στην περιοχή αυτή η πολιτική του Ελευθερίου Βενιζέλου, όπως ανέφερε και ο κύριος Υπουργός, έδωσε αποτελέσματα αποφασιστικότητος. Ότι ένας πολιτικός δεν έχει αποφασιστικότητα, όραμα, αλλά και προγραμματισμό, σχεδιασμό, έχει πάντοτε, μπορεί να φέρει σε πέρας τα σχέδιά του. Για το πώς
Επιτρέψτε μου μόνο να διαβάσω γρήγορα μία φράση. Είναι από την ομιλία του Ελευθερίου Βενιζέλου στη Βουλή 10 Οκτωβρίου 1911. Σχέση οικονομικής κατάστασης με εξωτερική πολιτική. Τα έθνη εκείνα, τα οποία το αποδίδω στην τα έθνη εκείνα τα οποία ζητούν με επαιτία να προαγάγουν τα συμφέροντά τους, δεν εμπνέουν σε κάθε αμερόληπτο κριτή παρά μόνο περιφρόνηση. Αναφέρθηκε ο κύριος προλήστας στις εξελίξεις στη Μέση Ανατολή και στη Βόρεια Αφρική. Αυτή είναι μια χρυσή ευκαιρία για την Ελλάδα. Αυτό δεν οφείλεται ούτε σε δικούς μας σχεδιασμούς, ούτε σε δικές μας παρεμβάσεις. Ξαφνικά όμως βλέπουμε από το τέλος του 2011 ότι ο χώρος που λέγεται Ελλάδα ξαναβρίσκει το γεωπολιτικό, το στρατηγικό ενδιαφέρον το οποίο είχε πάντα, όχι μόνο για μας, για τον ΝΑΤΟ, για την Ευρωπαϊκή Ένωση και διμερώς με τις ΗΠΑ. Η Κρήτη και οι ναυτικές διευκολύνσεις στη Σούδα είναι μια βάση αναντικατάστατη. Άρα έχουμε στα χέρια μας ένα ισχυρό πολιτικό και διπλωματικό όπλο, το οποίο αν εμείς το καταλάβουμε, μπορούμε να το αξιοποιήσουμε. Και θέλω να είμαι σαφής ότι όταν δεν το αξιοποιήσουμε, δεν λέγω να το καταναλώσουμε χωρίς ανταλλάγματα, τα μπαλκόνια. Λέω ότι έχουμε στο έδαφος το ελληνικό υπάρχει μία βάση η οποία έγινε τόσο σημαντική, πολύ σημαντικότερη για τις ΗΠΑ, τον ΝΑΤΟ και ορισμένες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης από τα θέματα για αυτούς για τα οποία ζητάμε είτε τη στήριξή τους ή τη μη ανάμειξή τους. Οι ΗΠΑ ζήτημα πρώην Ιουγκοσλαβικής Δημοκρατίας Μακεδονίας. Δηλαδή υπάρχουν θέματα τα οποία εμείς θα μπορούσαμε να λύσουμε αν θα μας ακούσε η δική τους ουδετερότητα. Αλλά όχι να ρίξουν την πλάστικα υπέρ της άλλης πλευράς. Πάω γρήγορα. Πιο γρήγορα. Πιστεύω, όπως είπα, στην ανάγκη ριζικής αναθεώρησης του συντάγματος και κατάργησης της Ελλάδας δύο ταχυτήτων. Κατάργηση του νόμου περί ευθύνης υπουργών. Αναβάθμιση του ρόλου της Βουλής και του βουλευτή τι σημαίνει. Σημαίνει τήρηση του ισχύοντος συντάγματος. Το οποίο λέει ότι ο βουλευτής ενεργεί, δρά και ψηφίζει κατά συνείδηση. Αυτό το άρθρο του συντάγματος έχει αναρρευθεί στην πράξη από τη λεγόμενη κομματική πειθαρχία. Επίσης πιστεύω ότι ήρθε η στιγμή να προχωρήσουμε και στην αναθεώρηση των άρθρων του συντάγματος που αφορούν στην εκλογή του Πρόεδρου της Δημοκρατίας. Νομίζω ότι οι πολιτικές και κοινωνικές συνθήκες και η προοπτική των σχηματισμού πολυκομματικών κυβερνήσεων επιβάλλουν την εκλογή του Πρόεδρου με άμεση και καθολική ψηφοφορία, ο οποίος να έχει επίσης παρεμβατικές, ρυθμιστικές αρμοδιότητες. Το ζήτημα δεν είναι το πρόσωπο, είναι οι αρμοδιότητες. Σε ό,τι αφορά τον τομέα από όπου προέρχομαι, δηλαδή το λεγόμενο δημόσιο, θα έλεγα ο εχθρός του πολίτη, νομίζω ότι έχουν γίνει ορισμένα βήματα, τα οποία πρέπει να αναγνωρίσουμε. Με τον νόμο 4057 του 12, συμπληρώθηκε τον Νοέμβριο με δύο νόμους, το 4210 και 4211, έχει γίνει πολύ αυστηρότερο, αν θέλετε, ο έλεγχος των κρατικών λειτουργών. Πιστεύω όμως ότι όποιες προσπάθειες και να γίνουν και αφορούν τους κρατικούς λειτουργούς δεν θα τελεσφαιρίσουν, δεν θα φέρουν αποτέλεσμα εάν ταυτόχρονα δεν έχουμε και την αναθεώρηση και την κατάργηση του νόμου περί ευθύνης υπουργών. Και κάτι άλλο. Καλός κρατικός λειτουργός, όπως και καλός πολιτικός, τι εκεί έχουμε φτάσει σήμερα. Δεν είναι μόνο αυτός που δεν κλέβει ή αυτός ο οποίος δεν κάνει καταχρήσεις, είναι και αυτός που αποδίδει. Είναι αυτός που χαράσει,
είναι αυτός που σκέφτεται, είναι αυτός που δίνει λύσεις. Άρα θα είναι επίσης εξίσου σφάλμα να ταυτίσουμε τον καλό μόνο με αυτόν ο οποίος έχει καλή διαχείριση οικονομική. Στην χάραξη εξωτερικής πολιτικής, συχνά η Ελλάδα μας λέγουν ότι δεν έχουμε συνέπεια. Εγώ λέω ότι δεν υπάρχει συνέχεια. Γι' αυτό σας το λέω όσο πιο καθαρά και ειλικρινά μπορώ. Πολλές διαφορές, έχουμε διαφορετικές πολιτικές έκδηλες όταν έχουμε αλλαγή υπουργό στην ίδια κυβέρνηση. Τα τελευταία χρόνια, τελευταίες δεκαετίες, υπάρχουν σε πολλές περιπτώσεις που όταν αλλάζουν υπουργοί στην ίδια κυβέρνηση, έχουμε μεγάλες αναταράξεις. Προτείνω την αναβάθμιση και αναπροσανατολισμό του Εθνικού Συμβουλίου Εξωτερικής Πολιτικής, δηλαδή την κατάργησή του με τη σημερινή μορφή που είναι ένα όργανο ανταλλαγής απόψεων και έχει σωστά λειτουργήσει. Πρέπει να γίνει ένα όργανο σχεδιασμού, να είναι Εθνικό Συμβούλιο Εξωτερικών και Άμυνας, να υπάγεται και να συγκαλείται από τον Πρωθυπουργό και να μετέχουν οι αρχηγοί των πολιτικών κομμάτων. Υπάρχουν δύο βασικοί λόγοι. Ο ένας λόγος είναι ότι όλες οι εξελίξεις γύρω μας, στα νότια σύνορά μας, Συρία, Ισραήλ, αγγίζουν και η Τουρκία, Αίγυπτος, Λιβύη, την Ισία. Βρισκόμαστε, οι αλλαγές είναι τεκτονικές. Δεν έχουμε δει σε καμία από τις χώρες αυτές, ούτε στη Συρία, την Αίγυπτο, στη Λιβύη, την Ισία, το τέλος. Είμαστε στην αφετηρία. Άρα είναι σίγουρο ότι η διαχείριση, η χάραξη της πολιτικής μας δεν μπορεί να έχει στόχο μια τετραετία. Αυτό είναι ξεκάθαρο. Κατά τη γνώμη μου θα έχουμε εναλλαγές κρίσεων που θα ξεπεράσουν τις 2 δεκαετίες. Το δεύτερο, το είπα ήδη, είναι η πεποίθηση ότι έχει τελειώσει, τώρα είναι οριστικά ή όχι, δεν ξέρω, για κάμποσο προβλέψιμο χρονικό διάστημα οι μονοκομματικές κυβερνήσεις. Τα όργανα αυτά του θεσμοί ήταν σε μια άλλη Ελλάδα που είχαμε μονοκομματικές κυβερνήσεις με πολύ άνετες πλειοψηφίες. Άρα, να γιατί χρειάζεται συνέχεια και συνέχεια. Όταν η συνέχεια χρειάζεται συνέχεια προκειμένου η απόφαση, η γνώμη, να μην τηρήσετε στο δικαίωμα να εκφέρουμε γνώμη. Πρέπει η γνώμη να στηρίζεται στη γνώση και η γνώση να στηρίζεται στα γεγονότα. Συχνά στη δική μας χώρα η γνώμη έχει μεγαλύτερη βαρύτητα από τα γεγονότα και πολλές φορές και από τη γνώση. Σε ό,τι αφορά, δεν θα ήθελα να τελειώσω τη δική μου παρουσίαση χωρίς να πω ότι αυτό που είπα και στην αρχή, ότι νιώθω ότι έχω και εγώ ευθύνη, ανήκω σε αυτό που πια με τόση ηρωνία λέγεται η γενιά του Πολυτεχνείου. Πιστεύω ότι είχαμε και όραμα και δύναμη, τουλάχιστον αυτοί που μπόρεσαν να σταθούν όρθιοι το απέδειξαν. Ταυτόχρονα μας έχουμε μεγάλη ευθύνη. Έχουμε ευθύνη, ο καθένας, τουλάχιστον αυτοί οι οποίοι υπηρέτησαν στις σκέλες, για την πορεία που οδήγησε την Ελλάδα εκεί που είμαστε. Και γι' αυτό το αναλαμβάνω και σήμερα την ευθύνη που μου αναλογεί και που μου καταλογίζεται.